Φίλες και φίλοι, γεια σας. Πιστοί στο ραντεβού κάθε Πέμπτη, είμαστε εδώ με την εκπομπή. Σήμερα, όπως πάντα, δηλαδή, προσπαθούμε να είμαστε όσο γίνεται πιο χρήσιμοι πρακτικά. Και σε λίγο θα διαβάσετε για το θέμα της εκπομπής. Θα οριοθετήσουμε την εκπομπή σε δύο τμήματα. Θα ανταλλάξουμε κάποιες σκέψεις με την καλεσμένη που βρίσκεται εδώ στο στούντιο και στη συνεχεία μπορείτε να πάρετε και εσείς μέρος στην εκπομπή. Μας ενδιαφέρει να αξιοποιήσουμε αυτό το χρόνο που θα είμαστε μαζί και σας παρακαλούμε να πάρετε χαρτί και στυλό, γιατί θα χρειαστεί να σημειώσετε διάφορα πράγματα και να παρέμβετε με τις δικές σας ιδέες, τη δική σας αγάπη, τη δική σας εμπειρία. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε και ευθύς αμέσως να παρουσιάσουμε μια όμορφη κυρία που βρίσκεται εδώ στο στούντιο, η οποία δεν είναι άλλη από την Άννα Δαβίτη. Θα τη δούμε. Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστούμε, Άννα. Άννα Δαβίτη. Λοιπόν, σε λίγο θα γράψουμε και το όνομά σου. Ακόμα δεν έχει γραφτεί το όνομά σου. Θα το γράψουμε το παιδί. Καλοκαιρινή και οικολογική. Ντυμένη μέσα στο πράσινο και γύρω μου έχω ένα πολύ ωραίο πλάνο το βαθύ μπλε. Δεν σε ενοχλεί έτσι? Με ενοχλεί, γι' αυτό και τα βγάζω. Δεν έχω παραπάνω να βγάλω άλλα. Ωραία, είπαμε ότι κάνουμε δωρεάν σάουνα. Δεν πρέπει να παραπονιόμαστε. Γιατί είναι μια ευκαιρία για όσους δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν σάουνα, να πάνε πληρώσουν, να την κάνουμε φυσικά. Ναι. Από το ξύνος, ο υδρότης είναι πολύ καλός. Παραπονιόμαστε το χειμώνα για το πολύ κρύο, το καλοκαίρι για την πολύ ζέστη. Ένα παράπονο τελικά είναι όλη μας η ζωή. Λάθος, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, το θέμα μας μπήκε, Άννα, στην οθόνη. Βλέπουμε υγεία το παν. Πώς σώθηκα από αρρώστιες, βάσανα, θάνατο. Πριν όμως να μπούμε σε αυτό το θέμα, έχουμε κάποιους ανθρώπους που θα. Καλεσμένους, αλλά δεν είναι εδώ από το στούντιο, θα κάνουν τηλεφωνική παρέμβαση σε λίγο. Πριν να σου πάρω μια μικρή συνέντευξη. Εγώ να πάρω σε σένα ή σε μένα? Εγώ θα τα χαρά μου να σου πάρω. 40 χρόνια, εγώ θα σε προλάβω και θα σου πω. 40 χρόνια, 38 ή 40. Οικολογία. Μιλάς για την οικολογία, Κωνσταντίνη Παπα-Νικόλα. Εγώ μπορώ να σου λέω Κωνσταντίνη Παπα-Νικόλα, μου κάνει μια απόσταση, σε ξέρω τόσο καλά. Και το μυαλό μου πάντα πηγαίνει 38 χρόνια πριν. Η λέξη οικολογία ήταν άγνωστη στην Ελλάδα. Και ήρθε ο Παπα-Νικόλας ο Κωνσταντίνος να μας πλημμυρίσει από γνώση. Και ακόμα μυαλό δεν βάζουμε. 40 χρόνια μετά. Προσπαθούμε το αυτονόητο να κατανοήσουμε. Το πρόβλημα είναι ότι παρόλα αυτές τις προσπάθειες ο κόσμος δεν έχει αντιληφθεί τι κάνουμε και αυτό που κάνουμε θα το πω δύο λέξεις τώρα. Λοιπόν, εμείς πιστεύουμε και το έχουμε προσωπική εμπειρία ότι η υγεία και η ευτυχία για τον άνθρωπο είναι η φυσική κατάσταση. Είναι ένα φυσικό δικαίωμα. Και επειδή δεν το έχουμε αυτό το δικαίωμα, υπάρχει τρόπος να το αποκτήσουμε. Και ο σκοπός που είμαστε εδώ κάθε φορά για εκπομπή, γιατί δεν θα μπορούσαμε να πούμε τίποτα πιο σημαντικότερο από αυτό το θέμα, από την υγεία. Αν η υγεία είναι το ένα και όλα τα άλλα τα μηδενικά. Χωρίς υγεία είναι όλα χαμένα. Και η οικονομία μας εξαρτάται από την υγεία. Γιατί όλα τα λεπτά μας τα φάγανε τα ασφαλιστικά ταμεία, οι γιατροί, οι φαρμακευτικές εταιρείες, έχει βουλιάξει το κράτος από αυτά τα έξοδα. Ακριβώς. Λοιπόν, αν καταφέρουμε και αποκτήσουμε τη φυσική υγεία που τη δικαιούμαθα, σωζόμαστε. Αυτό θα πρέπει να γίνει κατανοητό, να το καταλάβουμε όλοι οι φίλες και φίλοι. Γεννηθήκαμε για να είμαστε υγιείς. Τελεία και παύλα. Από εκεί και πέρα κάνουμε μεγάλο αγώνα, τεράστιο αγώνα για να αρρωστήσουμε. Έτσι δεν είναι, Κωνσταντίνε? Ναι, κάνουμε ό,τι δεν πρέπει να κάνουμε και αμελούμε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Μάλιστα. Εσύ λοιπόν προέρχεσαι από Θεσσαλονίκη, είσαι. Εγώ έρχομαι από την όμορφη Θεσσαλονίκη, μου αρέσει. Εκπρόσωπος των οικολόγων Βορείου Ελλάδος, στη Βόρεια Ελλάδα. Με περηφάνεια. Με περηφάνεια και με λίγο θυμό, γιατί μας ξεχνάς επάνω στην Μακεδονία. Σε θέλει ο κόσμος επάνω, αλλά εδώ η Αθήνα σε κερδίζει διαρκώς και εμείς επάνω μένουμε χωρίς εσάς. Χωρίς εσένα. Οπότε για λίγο παίζω εγώ αυτό το μικρό ρόλο. Προσπαθώ επάνω έτσι στη Θεσσαλονίκη και σε όλη τη Μακεδονία να διαδώσω την οικολογία. Άννα, πώς γνώρισες την οικολογία και πώς έτσι προσχώρησες? Εγώ νομίζω και πότε, ότι. Έτσι, σύντομα, αν θέλεις. Ναι, εγώ γεννήθηκα νομίζω
όπως όλοι μας νομίζω, αν δεν το ξέρουμε, οικολόγοι. Έτσι, ανήκαθεν ένα οικολογικό πνεύμα. Εγώ σε γνώρισα πολύ πριν με γνωρίσεις εσύ, σε ακολουθούσα κρυφά και τυφλά χωρίς να με γνωρίζεις. Και χαιρόμουν πάρα πολύ για αυτά που έκλεβα διαρκώς. Από σένα σε εισαγωγικά έκλεβα κείμενα και προσπαθούσα να τα διαδίδω και να μιλώ για αυτά. Και τώρα είναι η χαρά μου που είμαι δίπλα σου. Πόσα προσωπικά έχουμε? Αρκετά. Πόσα έχουμε? Παραπάνω. Παραπάνω. Περίπου, ναι. Και προσχώρησες, δηλαδή πίστεψες, κατάλαβες ότι αυτές οι αλήθειες είναι οι μοναδικές που μπορούν να σώσουν τον κόσμο. Και να έτσι εκπληρώσουμε το προορισμό εδώ στη γη που ήρθαμε. Δεν ήρθαμε εδώ να βασανιζόμαστε, ήρθαμε να χαιρόμαστε. Τώρα, αν και σε κάποιους συμφέρει να μας βασανίζουν, και αυτό πρέπει να έχουμε επίγνωση γι' αυτό. Ναι. Παρ' όλα αυτά, εμείς αντιστεκόμαστε πάνω σε αυτό και πρέπει να συνεχίζουμε να αντιστεκόμαστε. Για πες μας, εσύ με τι ασχολείσαι? Εγώ, σαν οικολόγος, τι θα μπορούσα να κάνω? Οικολογικές εναλλακτικές θεραπείες. Ασχολούμαι εδώ και πολλά χρόνια στη Θεσσαλονίκη και έχω ξεκινήσει και εδώ στην Αθήνα. Επίσης, έχω προσθέσει και επάνω στη Μακεδονία έχουμε τα θεραπευτικά λουτρά της Πικρολίμνης. Είναι μια υπέροχη περιοχή που κάνουμε λάσποθεραπεία και δείχνεται πάρα πολύ για πολλές θεραπείες. Θα μιλήσουμε αργότερα γι' αυτό. Φύση, υγεία, φύση και πάλι γύρω από αυτό. Πες μας από ό,τι μου έχεις πει όταν λες τα λουτρά της Πικρολίμνης, εννοείς τη λάσπη. Υπάρχει μια περιοχή που λέγεται, είναι έξω από την Θεσσαλονίκη προς το Κιλκής, λέγεται Πικρολίμνη, είναι μια λίμνη, φυσική λίμνη. Βεβαίως εκεί υπάρχουν μεγάλες εγκαταστάσεις κτηριακά, έτσι, ξενοδοχεία και πισίνες που έρχονται οι λιώμενοι να κάνουν τη θεραπεία τους. Με λάσπη. Έχουμε και πάρα πολλά προϊόντα τα οποία τα προωθούμε εδώ και στην Αθήνα, γιατί μας ζητούν και εδώ. Από τη λάσπη, τα οποία είναι για ψωρίαση, για έγκζημα, για δερματοπάθειες. Τώρα ήρθα γρήγορα από τη Θεσσαλονίκη και δεν πρόλαβα να φέρω τίποτα μαζί μου, έτσι κάποια έντυπα. Απόφαση από το Υπουργείο Υγείας υπάρχει και όλα αυτά τα νομικά δεδομένα. Και εκτάκτως, με μία καλησπέρα ήρθα εδώ. Ναι. Και είναι η θεραπεία. Πολύ ωραία. Είναι η ιαματικά λουτρά, κρέμες καλλυντικές, οι οποίες όλες μπαίνουν και στο στόμα και στο δέρμα. Εμείς πάντα λέμε ότι δεν βάζουμε τίποτα στο δέρμα μας, εάν δεν μπορούμε να το βάλουμε στο στόμα. Το δέρμα δεν είναι μια διάβροχη φορεσιά, είναι ένα σπουδαίο όργανο. Και πάνω εκεί βασίζεται η όλη φιλοσοφία της πυλοθεραπείας. Και τι θα ζητάς κάποιους συνεργάτες εδώ στην Αθήνα που να συνεργαστείς μαζί τους για να εφαρμοστεί αυτή η μέθοδος? Θέλουμε να κάνουμε και εδώ κάποιες εγκαταστάσεις με ιαματικό πυλό. Και είμαι εδώ, έχω κάτι έτσι στα σκαριά. Σου χρειάζεται κάποιος χρηματοδότης, κάποιος. Τώρα τι μου λένε, να δούμε κάποιον να έχει χρηματοδότη. Υπάρχουν χρήματα ακόμα στην Ελλάδα. Εντάξει, όταν πρόκειται για ένα σκοπό κοινωνικό, γιατί να μην υπάρχουν. Ναι, πραγματικά όμως είναι επειδή είναι πολύ καλή ως θεραπεία για τις αρθροπάθειες, δερματοπάθειες, γυναικολογικές παθήσεις, σπονδυλοαθρίτιδες κτλ. Ναι, είναι χρήσιμο να γίνει και κάτι εδώ. Είναι χρήσιμο να γίνει και κάτι εδώ στην Αθήνα. Εσύ έχεις δει αποτελέσματα από αυτή τη μέθοδο? Εγώ νομίζω, ναι, όχι νομίζω. Δεν μπορώ τίποτα άλλο να σκεφτώ πέρα από οτιδήποτε πρόβλημα μου παρουσιαστεί. Ανατρέχω βεβαίως στις φυσικές θεραπείες και στην ό,τι αφορά που μπορεί να με βοηθήσει. Όλη μου η ζωή είναι έτσι, Κωνσταντίνε. Έφτασα στα 49 χρόνια, μισό αιώνα και είμαι 1000 φορές καλύτερα από ό,τι ήμουν στα 25. Και τώρα για να ακριβολογώ, θυμάμαι πραγματικά όταν ήμουν 25 χρονών. Είχα κάτι πονάκια εδώ, κάτι πονάκια εκεί, είχα τα προβληματάκια μου. Και τώρα κοντεύω στα 50 και βλέπω σαν να γυρίζει το ρολόι προς τα πίσω ο χρόνος. Δηλαδή δεν έχω τίποτα από αυτά που είχα, ακολουθώντας βεβαίως τον οδηγό το δικό σου, την οικολογική σκέψη και διατροφή και κάνοντας και φυσικές θεραπείες. Τι να πω τώρα, αυτά είναι γνωστά. Οι φίλοι που τα παρακολουθούν και καταλαβαίνουν πολύ καλά αυτή τη στιγμή τι λέω. Δεν είμαι η πρώτη που τα λέω αυτά. Είναι αυτονόητο ότι ο φυσικός τρόπος, η φύση θεραπεύει από μόνη της και θα πρέπει να ωφεληθούμε από αυτό. Και είναι και δωρεάν, είναι και πολύ οικονομικά. Και όλα αυτά πρέπει να έτσι τονίσουμε και να εξηγήσουμε ότι όλα αυτά για να έχουν αποτέλεσμα προϋποθέτουν πρώτα την οικολογική, φυσική, υγιεινή διατροφή και ζωή. Έτσι. Δηλαδή δεν μπορούμε να περιμένουμε από μια λάσπη ή από ένα βότανο κάποια οριστική θεραπεία. Όχι βέβαια, όχι. Εάν δεν αλλάξουμε ριζικά και μυαλά. Και μυαλά. Τον εγκληματικό τρόπο ζωής. Τώρα πώς ο κόσμος αγνοεί τι σημαίνει, όπως και εμείς αγνοούσαμε όταν ξεκινήσαμε, αγνοεί τι σημαίνει οικολογική ζωή, τι σημαίνει υγεία, τι σημαίνει. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να έτσι διαδώσουμε, για να ενημερώσουμε τον κόσμο. Πώς το λένε, ανοίξτε τα μάτια σας, υποφεληθείτε από αυτή την ενημέρωση που σας κάνουμε. Ζητήστε να γνωρίσετε την οικολογική ζωή και επειδή μέσα από μια εκπομπή είναι αδύνατο να σε ενημερώσουμε,
Γι' αυτό σας προωθούμε στο κέντρο ενημέρωσης και υγιεινής διατροφής που βρίσκεται στην καρδιά της Αθήνας, στο Πανεπιστήμιο 57 και Μπενάκη. Εκεί λοιπόν θα βρείτε πάρα πολλές, έτσι, μεγάλη βοήθεια θα βρείτε εκεί, βιβλία, βιολογικά τρόφιμα, ανθρώπους που θα σας δώσουν πολλές πληροφορίες και πράγματι θα είναι για σας αυτή η επικοινωνία μαζί μας, αν την αξιοποιήσετε, μια μεγάλη επανάσταση. Όπως και για μας ήταν μια επανάσταση όταν πρωτογνωρίσαμε και ό,τι καλό αποκτήσαμε, δεν το κρατάμε μυστικό, θέλουμε να το μεταδώσουμε, διότι όταν μεταδίδεις ένα ωφέλιμο, μια ωφέλιμη γνώση, αυτή η γνώση πολλαπλασιάζεται η αξία της με όσους ανθρώπους το μεταδίδεις. Γι' αυτό λοιπόν επισκεφθείτε Πανεπιστημίου 57, Υγεία, Οικολογία, κατάστημα με βιολογικά τρόφιμα και με βιβλία και ενημέρωση δωρεάν, για να πιστείτε ότι πράγματι υπάρχει ένας άλλος τρόπος ζωής ο οποίος μας προσφέρει την υγεία, τη μακροζωία, την ευημερία, τα παντοτινά νιάτα, την ευτυχία που είναι η φυσική μας κατάσταση. Και να πω και κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Ο κόσμος πολλές φορές ακούω που μου λένε ότι τα οικολογικά προϊόντα είναι ακριβά. Εγώ θέλω να σας πω, φίλες και φίλοι, ότι δεν είναι καθόλου ακριβά. Εκεί που μάθαμε να πηγαίνουμε σε μια έτσι κλασική αγορά και να παίρνουμε 3 κιλά ντομάτες, τα οποία δεν έχουν τίποτα να σου προσφέρουν. Είναι όλο με χημικά, όλο με φυτοφάρμακα, τα οποία τα παίρναμε με το κιλό και μισά σαπίζα μέσα σε σακούλες. Θα μάθετε, θα αλλάξετε τρόπο σκέψης, θα πηγαίνετε σε ένα κατάστημα που υπάρχουν, όπως είναι και το κ. Παπα-Νικόλαου στην Πανεπιστημίου, που έχει βιολογικά προϊόντα, θα αγοράζετε 4-5 ντομάτες που θα έχουν όλα τα εχνοστοιχεία και τις βιταμίνες, καρότα και όλα αυτά βιολογικά. Δεν θα παίρνετε με τα κιλά και τα μισά θα τα πετάτε. Θα συνηθίζετε να παίρνετε λίγα και την άλλη μέρα, σε 2-3 μέρες ξανά πάλι καινούργια πράγματα. Δεν είναι ακριβά. Έτσι δεν είναι? Ο κόσμος νομίζει ότι είναι ακριβά τα βιολογικά. Έχουν κάποια διαφορά στην τιμή, αλλά καλύτερα να φας τη μισή ποσότητα και να είναι ακριβώς. Να μην έχει δηλητήρια παρά να φας διπλάσια δηλητήρια. Ακριβώς. Αντί να τα δώσεις στους γιατρούς, θα τα δώσεις στο προϊόν, έτσι δεν είναι? Ούτως ή άλλως, αν θα αγοράζεις προϊόντα. Οι διαφορές δεν είναι τόσο μεγάλες. Αξίζει δηλαδή ο καθένας μας να ενδιαφέρεται για την υγεία του και για τη ζωή του και να φροντίζει να μην είναι μόνο υγεία και έτσι στα λόγια και στην πράξη να κάνουμε οτιδήποτε για να καταστρέψουμε την υγεία μας. Πρέπει να αρχίσουμε να εφαρμόζουμε ό,τι ωφέλιμο και πρέπει να ψάξουμε, να βρούμε για να σωθούμε. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Όμως σε λίγο, επειδή θέλουμε να έχουμε και τηλέφωνα και με τηλεθεατές που μας βλέπουν τώρα, γι' αυτό να πούμε στο κοντρόλ αν μπορεί να μας πάρει κάποιος από τους καλεσμένους που έχουμε τηλεφωνικά. Ως τότε όμως να διαβάσω εδώ έτσι κάτι από το βιβλίο αυτό, έτσι πολλές πληροφορίες μπορούν να πάρουν οι φίλοι μας, το λέω κάθε φορά, από αυτό το βιβλίο, η κρυμμένη γνώση, που θα το βρούνε Πανεπιστημίου 57, 5 ευρώ μόνο στοιχίζει και για να το γράψω διέθεσα 35 χρόνια και περιέχει γνώσεις που όποιος δεν τις βρει ωφέλιμες και σωτήρες του επιστρέφουμε πίσω στα χρήματα. Δεν το λέμε για να πουλήσουμε ένα βιβλίο, το κάνουμε αυτό για να το επανεκδώσουμε. Είναι το απόσταγμα, φίλες και φίλοι, από 40 χρόνια γνώση μέσα στην οικολογία. Είναι το απόσταγμα. Κρίμα, αν δεν αξιοποιήσετε, θα είναι μεγάλη έτσι, απώλεια, αν δεν αξιοποιήσετε αυτή τη γνώση που σας δίνουμε. Διότι σωθήκαμε και θέλουμε να σας σώσουμε και εσάς. Υπάρχουν άρρωστοι που κακώς είναι άρρωστοι, θα μπορούσαν να είναι καλά. Αυτά που λέμε εμείς θα πρέπει να τα λέει το Υπουργείο Υγείας, θα πρέπει να τα λένε οι γιατροί. Πρόληψη. Και όχι θεραπεία και αυτή να είναι εγκληματική, να πάει να σωθείς από μια αρρώστια για να δημιουργείς 10. Έτσι γίνεται σήμερα. Είναι οι λεγόμενες ιατρογενείς παθήσεις που γεννούν οι γιατροί με τα φάρμακά τους. Εντάξει, καλά είναι και αυτά, σώζουν ζωές, αλλά με μέτρο, ρε παιδιά, ρέγουλα. Να βάλουμε λίγο ρέγουλα σε αυτό. Λοιπόν, οπότε, αν κάποιος είναι, είπαμε ότι η υγεία είναι η φυσική μας κατάσταση. Αν κάποιος είναι άρρωστος, πρέπει να ακολουθήσει τον εξής δρόμο. Τώρα είπαμε να βγάλουμε τηλέφωνα, θα μας πει ότι μετά από το διάλειμμα μπορούμε να βγάλουμε τηλέφωνα. Εντάξει. Οπότε ως τότε να πούμε λοιπόν να διαβάσουμε ότι κάποιος για να βρει τη φυσική του υγεία χρειάζεται πρώτον ξεκούραση στην εξοχή, καθαρός αέρας. Οξυγόνο, καθαρό οξυγόνο. Ναι, δεύτερον εσωτερική κάθαρση. Τι εννοείς όμως? Την υδροκάθαρση.
Η υδροκάθαρση. Είναι αυτό που, Κωνσταντίνε, το βλέπω και εγώ στην Θεσσαλονίκη επάνω. Έχεις μιλήσει τόσες πολλές φορές για την υδροθεραπεία του εντέρου, που γιατί να θεωρούμε, και το βγάζουν σε διάφορα κανάλια πανελλαδικά, σαν αστειευόμενοι και ειρωνεύονται αυτή την κατάσταση. Μα πώς έχουμε συνηθίσει πρωί-πρωί να πηγαίνουμε και να σαπονίζουμε τα δόντια μας και δεν σκεφτόμαστε ότι το έντερο είναι κάτι λιγότερο από 10 μέτρα και είναι ένας, όπως λέω εγώ πολλές φορές, κινητός βόθρος και θα πρέπει με τις σαβούρες που τρώμε να καθαρίζει. Μέσα στα βιβλία σου πολύ σωστά γράφεις και το λέω έτσι με πλήρη. Είναι όρος. Είναι κάθαρση του οργανισμού. Πώς θα γίνει? Πρέπει να καθαρίζουμε. Πώς πλένουμε το δέρμα μας, πώς πλένουμε τα μάτια μας. Ξυνώνεται ο οργανισμός. Μα εννοείται. Θα πρέπει και η κάθαρση αυτή, είπαμε, είναι η υδροκάθαρση. Το λέμε υδροκάθαρση, κάπως να το κάνουμε διακριτική. Αλλά κοινώς λέγεται υποκλεισμός. Είναι το κλείσμα, υποκλεισμός. Υποκλεισμός. Καθαρίζουμε δηλαδή το βόθρο που έχουμε μέσα μας, ο οποίος μας τοξινώνει, μας δηλητηριάζει, μας σκοτώνει. Και για όλα αυτά, πώς γίνεται όλος αυτός ο υποκλεισμός, θα το πληροφορηθείτε από αυτό το βιβλίο. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι μέσα στα νοσοκομεία, και πεθαίνουν και έχουν να ενεργηθούν μια εβδομάδα. Και οι γιατροί δεν τους λένε, δεν παίρνουν ένα, πώς το λένε, στα αυτοκίνητα. Πριν από ένα χρόνο ήμουνα στην Κύπρο και ήταν μια ομάδα εντερολόγοι γιατροί, οι οποίοι είχαν λίγο έτσι την οπτική γωνία να βλέπουν προς τις φυσικές θεραπείες. Και τους μίλησα για την υδροθεραπεία του εντέρου. Και θυμάμαι ήταν ένας 75 χρονών κύριος, ο οποίος τον περιμένανε να πεθάνει, Κωνσταντίνε, επειδή είχε καρκίνο στο έντερο. Το έντερό του είχε βουλώσει εντελώς, είχε γεμίσει από κόπρανα και τον περίμεναν με πόνο στο κρεβάτι να πεθάνει. Ξέρεις τι τους έβαλα να κάνουν, Κωνσταντίνε? Και τώρα πρώτη φορά το λέω στον αέρα. Το λέω σε πολλούς φίλους μου, το έχω πει πολλές φορές. Καθίσαν οι γιατροί με τα γάντια να καθαρίζουν το έντερο κομμάτι-κομμάτι από πίσω για να μπορέσουν να βάλουν. Ήταν σαρπέτα. Ήταν δεδομένο το άνθρωπο θα πεθάνει. Και το λέω και σε γιατρούς, ας πούμε. Ας σκύψουν λίγο πάνω από αυτό το θέμα του εντέρου. Καθαρίσαν το έντερο και μετά με τους υποκλεισμούς και τη σωστή τροφή, την ομοφαγία, ο κύριος αυτός ακόμα ζει. Λοιπόν, καθαρισμό του εντέρου και καλή τροφή επανήρθε. Επιγόντως ένα διάλειμμα, επιγόντως, και θα ολοκληρώσουμε αυτή την... Είναι μια γνώση που σώζει ζωές. Ναι, θα ολοκληρώσουμε αυτή την πρόταση με τα υπόλοιπα που χρειάζεται για να έχουμε φυσική υγεία. Μετά από ένα λεπτό θα είμαστε πάλι μαζί. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, επανερχόμεθα και ολοκληρώνουμε το θέμα που είχαμε προηγουμένως, πώς αποκτιέται η φυσική υγεία, η οποία είναι φυσικό δικαίωμα. Και είπαμε, χρειάζεται πρώτης όρος ξεκούραση σε ένα εξοχικό μέρος με καθαρό αέρα. Μετά χρειάζεται κάθαρση εσωτερική με υποκλεισμούς. Δεν είναι ντροπή. Ντροπή είναι να φιλοξενούμε μέσα μας μια αιστεία μόλυνσης ολόκληρου του οργανισμού που είναι μητέρα όλων των ασθενειών. Αυτό είναι ντροπή. Τώρα, αν μας παίρνουν μερικοί που το λέμε και μας βγάζουν για να ειρωνευτούν, κακό το κεφάλι τους κάνουν. Δεν μας πειράζει. Αλλά είναι μια σοβαρή ενέργεια που μπορεί να κάνει κάθε άνθρωπος για να σωθεί. Γιατί κάποιος μεγάλος φυσιοθεραπευτής και γιατρός έλεγε ουδεμία θεραπεία άνευ καθάρσεως. Πρέπει να καθαρίσουμε το εσωτερικό μας. Και πώς το καθαρίζουμε θα το βρείτε εδώ. Η γνώση σώζει, η κρυμμένη γνώση που σώζει. Μετά χρειάζεται φυσιολογική διατροφή, υγιεινή διατροφή και άσκηση, να περπατάμε. Ο άνθρωπος δεν γεννήθηκε ούτε για να τρώει τα δηλητήρια που τρώει σήμερα, ούτε για να μένει ακίνητος από το γραφείο, στην τηλεόραση. Χρειάζεται 1-2 ώρες την ημέρα να περπατάμε, να κάνουμε λίγο γυμναστική. Αυτά τα απλά. Άμα τα εφαρμόσουμε, σωθήκαμε. Κυρία Ρένα, όμως έχουμε μια τηλεφωνική παρέμβαση. Γεια σας. Ναι. Εγώ έχω το πόδι μου, βεβαίως έχω και άλλα προβλήματα, αλλά τώρα με έχει πιάσει κανένας χρόνος και έχω αθρίτιδα. Μάλιστα. Μου είπε ο γιατρός, μου είπε μου κάνει κάποιες ενέσεις, πια καλυτέρευση βεβαίως είδα. Ναι. Αλλά εξακολουθεί και πονάει. Το πρωί δεν μπορώ να σηκωθώ. Τώρα άκουσα την κυρία που είπε για... Πρέπει να είναι στην Καβάλα, μου φαίνεται αυτή. Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Και εδώ. Θεσσαλονίκη είναι, δεν είναι στην Καβάλα? Όχι, Καβάλα όχι. Νόμιζα ότι είναι στην Καβάλα. Θεσσαλονίκη έρχεται και στην Αθήνα.
Και στην Αθήνα εδώ, τόσο τελικά... το καλύτερο, γιατί είναι μακριά, ας πούμε. Έχει λασποθεραπείες εδώ και στην Αθήνα. Θα ξεκινήσουμε. Έχουμε κάποια προϊόντα τα οποία τα δίνουμε για επαλήψεις και βοηθούν πάρα πολύ σε προβλήματα υγείας και σε αυτό που αναφέρατε εσείς. Αλλά ευελπιστούμε ότι θα ανοίξουμε και κάποιες πηγές εδώ, τις οποίες θα μεταφέρουμε από εκεί τη λάσπη και θα κάνουμε εδώ. Θα έχουμε τη χαρά να κάνουμε και εδώ λασποθεραπεία. Για την ώρα όμως είναι μόνο μου. Μπορείτε να πάρετε το τηλέφωνο μου, το control, ή να αφήσετε το τηλέφωνο σας να σας πάρω εγώ και να σας δώσω να πάρετε. Ορίστε. Μου δώσανε κάποιο τηλέφωνο προηγουμένως. Ναι. Μπορείτε να πάρετε. Γιατί, ας πούμε, είναι να αποφύγω την αφροσκόπηση τώρα. Ό,τι μπορώ να κάνω πριν κάνω τέτοιο είναι λογικό πράγμα. Τώρα ότι εντάξει, βελτιώνει την κατάσταση σας λίγο, αλλά επειδή είναι παυσίπονο αυτό που παίρνετε, φυσιολογικό είναι να κοιμίζει τον νεύρο, να σταματάει ο πόνος, αλλά δεν είναι θεραπεία. Εγώ θα σας πω δύο λέξεις. Να θυμάστε πάντα ότι μία είναι η αιτία όλων των ασθενειών η τοξίνωση και μία η θεραπεία η αποτοξίνωση. Δηλαδή, άδικα υποφέρεται, είναι μια αντίδραση, η αρρώστια, όλες οι αρρώστιες είναι μια αντίδραση του οργανισμού, της φύσης, στην εγκληματική διατροφή και διαβίωση που κάνουμε σήμερα. Αλλάξτε τρόπο ζωής, κυρία Ρένα. Αλλάξτε τρόπο ζωής. Έχω και άλλα προβλήματα. Έχω κολπική μαρμαρική, βεβαίως δεν παίρνω το σιτρό, μου δίνει κάποια άλλα φάρμακα ο γιατρός. Λοιπόν, θα περάσετε από την Πανεπιστημίου 57, θα πάρετε το βιβλίο αυτό που σας δείχνει ο κ. Παπα-Νικόλαος, να το δείξω κι εγώ πάλι. Είναι η κρυμμένη γνώση εδώ. Είναι μόνο 5 ευρώ, είναι το απόσταγμα. Δηλαδή, πολλές φορές έχω διαβάσει τόσο πολλά βιβλία, γυρίζω σελίδες και στην ουσία δεν μου μένει τίποτα. Κάθε αράδα, κάθε σειρά από εδώ είναι φανταστική. Θα αλλάξετε τρόπο ζωής, θα αλλάξετε τη διατροφή σας. Δηλαδή, επάνω για τη Θεσσαλονίκη, όπως λέτε εσείς, λασποθεραπείες και αυτά είναι ακριβά τα ξενοδοχεία εκεί πέρα? Όχι. Μιλάμε για πολύ φθηνό κόστος. Γράφονται με κάποιο, ας πούμε. Με το ΙΚΑ, ναι, στεγογραφούνται με ΙΚΑ. Θα μιλήσουμε μετά. Αφήστε λίγο το τηλέφωνο σας στο κοντρόλ και θα σας πω. Ναι, το έχω αφήσει το τηλέφωνο μου και αν θέλετε. Αυτό όμως που έχω να σας πω είναι για την κολπική μαρμαρική και όλα αυτά. Πρέπει να το δούμε, γιατί ίσως δεν μπορείτε να μπείτε εσείς μέσα στα αιματικά λουτρά τα οποία είναι ζεστά λόγω της καρδιακής παθήσεις που έχετε. Ίσως χρειαστεί να κάνετε μόνο επαλήψεις. Γι' αυτό μπορεί να γίνει η δουλειά σας πιο σύντομα δηλαδή. Αλλά όμως αυτό είναι εξωτερικά και θα βοηθήσει και μέσα. Αυτό που πρέπει να κάνετε πάση θυσία είναι να αλλάξετε και τη διατροφή σας. Δηλαδή θα πετάξετε ό,τι τρώτε κάθε μέρα. Βάλτε το λίγο ένα πλάνα μέσα στο μυαλό σας και δείτε λίγο τι σαβούρες τρώμε. Πού θα φτάσει αυτό μέσα στο αίμα μας, τι θα δώσει στο σώμα μας αυτό. Το ξέρω. Όχι, δεν έχει νόημα να το ξέρουμε και να συνεχίζουμε. Πετάξτε οτιδήποτε άχρηστο ξέρετε ότι τρώγεται. Καθαρίστε το έντερο, κάντε διατροφή όπως καθαρίζουμε δόντια, αυτιά, κάνουμε το σώμα μας μπάνιο. Να μάθουμε να καθαρίζουμε και το έντερο, να φύγουν τουλάχιστον όλες αυτές οι βλαβερές συνέπειες. Από όλες τις αγώνες αυτές που τρώμε. Και αν θέλετε και πρακτικά, εμείς για να μην είμαστε μόνο λόγια αλλά και έργα, έχουμε δημιουργήσει στον Οροπό. Ναι, σας παρακολουθώ και το ξέρω. Το θεραπευτήριο της φύσης. Ακριβώς. Που είναι σχεδόν δωρεάν. Με κλιματισμό, θέρμανση, ψήξη από γεωθερμία, που είναι φυσικός, δεν έχει. Και μπορείτε εκεί να γνωρίσετε μια εβδομάδα, 10 μέρες και να τα εφαρμόσετε στο σπίτι σας. Μπορείτε να έρθετε λίγο να καθίσετε, να δείτε τι γίνεται. Έχει δηλαδή και το φαγητό, τι υγιεινά να τρώμε. Θα μάθετε πώς μπορείτε να τρώτε οικολογικά και να κάνετε και την ομοφαγία. Όλα αυτά που θα σας ενημερώσουν επάνω και στο θεραπευτήριο, στον Οροπό, στο Μαρκόπουλο. Ναι. Θα τα μάθετε και μετά θα τα κάνετε και στο σπίτι σας. Και θα δείτε ότι και η τσέπη σας θα γεμίσει με χρήματα, γιατί είναι οικονομικές θεραπείες αυτές, αφάρμακες. Και πάνω απ' όλα δεν πονάτε. Έχουμε υγεία, είναι το πιο σημαντικό. Θα έρθω, γιατί θέλουν και έχω δύο φίλες έτσι που θέλουν και εκείνες. Άμα είναι, θα το κανονίσουμε να. Εγώ ξέρετε ότι έρχομαι από τη Θεσσαλονίκη τόσα χρόνια και ανεβαίνω επάνω, κάθομαι επάνω εκεί στον Οροπό. Κάνω την πεζοπορία μου πρωί-πρωί. Πηγαίνω στα δέντρα που έχουν εκεί πανέμορφα και τρώω το πρωινό μου από τα δέντρα. Δεν μπορώ να περπατήσω. Δεν μπορείτε, γιατί συνεχίστε και κάνετε τον ίδιο τρόπο ζωής στο λαθασμένο. Αλλάξτε τρόπο. Καταλάβατε, τώρα με το πόδι δεν μπορώ να περπατήσω. Θα σας πάρω εγώ αγκαλιά, θα σας πάω εκεί και σε 3 μέρες θα γίνετε τούρμπο. Εντάξει, το εύχομαι. Το εύχομαι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, γεια σας. Λοιπόν, πόσο δύσκολο είναι να τους πείσει να φάνε υγιεινά. Ναι, το ξέρω, λέει. Ναι, το ξέρω, λέει. Αλλά και τρώνε και τις πίτες, τα ψωμιά, τα ζυμάρια, όλα αυτά εδώ, βογκούν, πονούν και πάλι συνεχίζουν το ίδιο. Γιατί, Κωνσταντίνε, νομίζεις εσύ, ο κόσμος δεν το ξέρει και το αφήνει αυτό? Πώς του αρέσει να πονάει, τι σημαίνει, δεν καταλαβαίνω. Αυτό που ήθελα να πω, ότι μπορούν να δουν και κάποιες εικόνες από το θεραπευτήριο της φύσης, από το ίντερνετ, πατώντας θεραπευτήριο της φύσης, Μαρκόπουλο Οροπού.
αν πατήσουν εκεί θα δούνε περίπου κάποιες εικόνες από το θεραπευτήριο. Τώρα υπάρχει περίπτωση αυτή η κυρία που μας πήρε, η κυρία Ρένα, να κάνουμε αυτή την υπέροχη πεζοπορία, να μην ξεσκουριάσουν τα γόνατα, να ανέβει πάνω μετά στα δέντρα. Ναι, ο Θεός μας έχει δώσει ένα βουνό, είμαστε σε ένα λόφο επάνω σε ένα βουνό. Πανέμορφο. Και έχουμε μια πεζοπορία ορειβασία που έτσι νιώθεις τη διαφορά. Δηλαδή μετά όταν περπατήσεις μια ώρα και μετά ριλαξάρεις. Σε συνδυασμό με το καθαρό οξυγόνο, σε συνδυασμό με την κίνηση, σε συνδυασμό με την τροφή. Τι να πω. Λοιπόν, για το θεραπευτήριο της φύσης θέλω να διαβάσω μια σελίδα που έχουμε σε αυτό το βιβλίο που λέει το εξής. Η υγεία μας είναι η φυσική μας κατάσταση. Τις αρρώστιες μας εμείς τις κατασκευάζουμε με την ανθυγιεινή ζωή και εμείς μόνο μπορούμε να τις θεραπεύσουμε με την υγιεινή ζωή. Το θεραπευτήριο της φύσης λειτουργεί με βάση τις αρχές του Ιπποκράτη, οι οποίος οι γιατροί ορκίζονται στον Ιπποκράτη, αλλά στην πράξη τον αγνοούν και μάλλον τον παραβιάζουν, πώς το λένε έτσι, πολύ άσχημα. Λοιπόν, ο Ιπποκράτης είχε πει το ιατρικό νου, σώματος, ψυχής να είναι η τροφή μας, το ιατρικό. Και δεν είπε να παίρνει τα δηλητήρια που έτσι μια αρρώστια σταματούν το σύμπτωμα και δημιουργούν 10 αρρώστιες. Φύσης νόσων ιατρός. Η φύση, όταν ακολουθήσουμε τη φύση και εφαρμόσουμε, θεραπεύει. Η φύση θεραπεύει. Υπάρχει ένα βιβλίο που λέει «Η φύση θεραπεύει». Και έχει πολύ έτσι ανάπτυξη του θέματος. Πόσα βιβλία, Κωνσταντίνα, έχεις γράψει? 30. Συνέχεια γράφω και τώρα αυτό εδώ το ίδιο. Θέλω να το μεταφράσω και σε άλλες γλώσσες. Και το κάνω διασκευή τώρα, το κάνω έτσι τροποποίηση. Μια ζωή την έχω αφιερώσει στο γράψιμο. Και γιατί έχουμε μεγάλη λίστα με πολλά ονόματα από ανθρώπους που έχουν θεραπευτεί από ανίατες ασθένειες, από την ομοφαγία και από το αλλάζοντας τρόπο ζωής. Αυτά τα ονόματα εδώ, πώς θα κάνουμε μια εκπομπή, να φέρουμε καμιά, πόσα άτομα τώρα ήδη έχουμε προγραμματίσει να βγάλουμε δύο. Να έρθουν έτσι μερικοί άνθρωποι εδώ που έχουν θεραπευτεί, να τα πούνε οι ίδιοι να πούνε. Εδώ μιλάμε για προβλήματα με καρκίνο, με δυσκολιότητες και στήτιδες, φαρυγγίτιδα, ισχυαλγία, αρθρίτιδες, αλλάζοντας τρόπο ζωής. Ονόματα, τηλέφωνα. Λέμε και ονόματα, αυτά είναι επίσημα. Φυσικά, τα δημοσιεύουμε. Καβάλας Δημήτρης λέει: ο κύριος είχε φαρυγγίτιδα, είχε ισχυαλγία, υπνία, κίστη είχε, έκανε ομοφαγία, έκανε φυσική και έχει θεραπευτεί. Βασιλιάδης Δημήτρης. Επίσης, ανεβασμένη χολυστερίνη, στην θάχη, όγκος στο μαστό, Γεωργίου ευμορφία, εινομιώματα. Μιλάμε για σοβαρές παθήσεις. Και άμα αρχίσω να μιλάω. Σοβαρές, ανίατες και καταδικασμένες. Μεγάλη λίστα, φίλες και φίλοι, από ανθρώπους με σοβαρές παθήσεις που πολλοί από αυτοί μπορεί και να μην ζουν. Είναι κρίμα να υπάρχουν άρρωστοι σήμερα, ενώ θα μπορούσαν να μην είναι άρρωστοι. Για να ακούσω όμως ένα ήδη καταδικασμένο να πεθάνει, και ο οποίος σώθηκε. Να τον ακούσουμε στο τηλέφωνο. Τον έχουμε στο τηλέφωνο. Είναι... Ναι, γεια σας. Γεια σου, Πρόεδρε. Είπαμε είμαστε στρατιώτες εμείς. Στρατιώτες της οικολογίας. Πώς λέγεται ο κύριος? Είναι ο Αλέξης Φωτόπουλος. Λοιπόν... Πώς τα λέμε, πώς μας παρακολουθεί στην τηλεόραση? Σε παρακολουθώ. Ωραία. Εγώ, όπως είπαμε, είχα σκληρήσει κατά πλάκας. Που θεωρείται ανίατη αρρώστια. Είναι ανίατη αρρώστια. Και πώς έγινα καλά. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που είπες, ότι ο άνθρωπος πρέπει να αποφασίσει ότι πρέπει να γίνει καλά, να αποφασίσει ότι το δικαίωμά του είναι να είναι υγιής, είναι αυθαίρετο δικαίωμα. Αυτό είναι το α και το ω. Αυτό να το πιστέψει. Αυτό, αν δεν το πιστέψει, δεν γίνεται τίποτα. Ότι η υγεία δεν αγοράζεται. Να πιστέψει ότι έχει έρθει εδώ για να πετάξει, να ζήσει ευτυχισμένος, να ζήσει υγιής. Εγώ όταν έπαθα αυτή την ασθένεια δεν πίστεψα ούτε μια στιγμή ότι θα μείνω παράλυτος, ότι θα έχω πρόβλημα. Και αμέσως ξεκίνησα να δω τι θα κάνω. Η σκλήρυνση κατά πλάκας, για πες μας δύο λόγια, για όσους δεν ξέρουν, δηλαδή πώς ξεκινάει και πώς τελειώνει. Αυτό άνοσο νόσημα, το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου επιτίθεται επάνω του και συνήθως επιτίθεται στη μυελίνη των νεύρων, η οποία είναι το περιτύλιγμα των νεύρων, και από εκεί και πέρα δεν περνούν οι πληροφορίες για να κουνήσει το χέρι του, το πόδι του κλπ. Σιγά σιγά εγώ είχα τύφλωση στο μάτι μου, είχα δυσκολία στο βάτημα, και αν δηλαδή συνεχίσει κάποιος, μένει παράλυτος και πεθαίνει. Και τα φάρμακα που παίρνει αντί να βελτιώνουν δεν κάνουν τίποτα. την κατάσταση. Δεν έχουμε γνωρίσει και πολλούς να έχουν θεραπευτεί με την κλασική ιατρική. Δεν έχω γνωρίσει. Έχετε γνωρίσει κάποιον που θεραπεύτηκε? Εγώ δεν έχω γνωρίσει κάποιον που δεν βοηθάνε τα φάρμακα. Και αυτό που πρέπει να συνειδητοποιήσουμε, όταν κάποιος αποφασίσει και πιστέψει ότι είναι δικαίωμά του να είναι υγιής, από εκεί και πέρα παίρνει τα μέτρα του.
Πρώτο, όπως λες και εσύ, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η διατροφή, κυρίως φρέσκα, φρούτα, λαχανικά, αυτά που λες, φύτρα, δηλαδή πράγματα τα οποία δεν έχουν επεξεργαστεί, πράγματα τα οποία είναι φυσικά, έτσι. Τα οποία δίνουν στο σώμα βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, μέταλλα, ό,τι είναι απαραίτητα για να λειτουργήσει. Όταν είναι ζωντανό, ακριβώς. Τα πάντα στα κύτταρά μας τα κινούν τα ένζημα. Ακριβώς. Όταν εμείς βράσουμε την τροφή, τα πεθάναμε τα ένζημα. Αυτό είναι το θέμα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ο άνθρωπος αρρωσταίνει σε 4 επίπεδα. Πρώτον είναι το πνευματικό επίπεδο, η επαφή με την πηγή του. Το δεύτερο, το νοητικό. Τι εντολές δίνει ο νους στο σώμα. Και αν έχουμε κακές σκέψεις και αρνητικές σκέψεις, έχουμε χάσει το παιχνίδι. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο. Είναι αυτό που λέμε, Αλέξανδρο, να βγάλουμε τα αρνητικά μας συναισθήματα. Το πιο σημαντικό που σκοτώνει τον άνθρωπο είναι τα αρνητικά συναισθήματα. Έτσι. Πρέπει να απενεργοποιήσουμε τα αρνητικά είναι αυτό που συναισθήματα. λέμε, ότι όλοι γνωρίζουμε ότι ο εγκέφαλος δίνει εντολή στο σώμα. Αλλά γιατί δεν ασχολείται ο κόσμος με ποιος είναι αυτός που δίνει εντολή στον εγκέφαλο? Ο εγκέφαλος δίνει εντολή στο σώμα. Τον εγκέφαλο ποιος τον κουμαντάρει? Και πολύ σωστά είπε η ψυχή. Αν εγώ κάθε μέρα αγχώνομαι, στεναχωριέμαι, μου σπέρνουν και μία κρίση που θα μιλήσουμε αργότερα. Τον εγκέφαλο, ξέρεις ποιος τον κουμαντάρει? Το καθαρό αίμα. Το καθαρό αίμα. Άμα έχουμε το ξινωμένο αίμα, οι σκέψεις είναι τοξινωμένες, είναι αρνητικές. Αν έχουμε καθαρό αίμα, γιατί εγώ δοκίμασα τώρα, γιατί όλα αυτά που λέμε δεν φτάνει η θεωρία, χρειάζεται και η εφαρμογή. Εγώ τα εφαρμόζω 35 χρόνια. Έχω να φάω κρέας, ψάρια, τυριά και ένα σωρό άλλες βλαβερές τροφές που προσφέρει η κακούργα καταναλωτική κοινωνία. Και έχω 3 χρόνια τώρα και τρώω μόνο μεστροφές. Κακούργα κοινωνία. Δεν τρώω καμία τροφή μαγειρεμένη. Το μαγείρεμα αλλοιώνει, μεταλλάσσει, καταστρέφει κάθε τροφή. Και δόξα τω Θεώ εργάζομαι από τις 6 το πρωί μέχρι τις 12 το βράδυ και πετάω. Δηλαδή έχω ενέργεια, έχω ζωή. Και είναι λογικό αυτό. Δηλαδή αυτά που ακούει ο κόσμος. Αυτά που ακούει ο κόσμος φαίνεται περίεργα και παράξενα. Άρα λοιπόν, Αλέξη, όταν διαπίστωσες ότι είχες κλήρηση κατά πλάκας, άλλαξες τρόπο ζωής, βελτιώνοντας τη διατροφή σου. Άλλαξα τη διάθεσή σου. Και σε πόσο χρονικό διάστημα, Αλέξη, θεραπεύτηκες? Κοίταξε, περάσανε 2-3 χρόνια, σίγουρα περάσανε 2-3 χρόνια. 2-3 χρόνια, αλλά το πιο σημαντικό πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι η αλλαγή του τρόπου σκέψης μας. Έτσι. Ναι. Πανεπιστημίου 57 υπάρχει και το βιβλίο μου που έχω και CD μέσα που επαναπρογραμματίζει τον εγκέφαλο. Έτσι βοηθήθηκα τότε. Και όταν αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης μας, τότε αρχίζουμε, προσέχουμε τον εαυτό μας, προσέχουμε τι θα φάμε, προσέχουμε που θα πάμε, αφιερώνουμε χρόνο, όπως λέει ο πρόεδρος, να ξεκουραζόμαστε, να πηγαίνουμε στη φύση κλπ. Και αυτή τη στιγμή, αν κάποιοι μας ακούνε και τους φαίνεται παράξενο ότι δεν γίνεται, λέω, εφόσον μπορεί ένας, άρα μπορούν όλοι. Έτσι. Αρκεί να το πιστέψουν. Αρκεί να το πιστέψουν. Και να ενημερώσουμε τον κόσμο στο σημείο αυτό ότι ο Αλέξης, λόγω έτσι ευγνωμοσύνης προς τη θεραπεία του, έγραψε ένα βιβλίο. Το βιβλίο είναι «Έτσι γίνεται το θαύμα». Έτσι. Μπράβο, πρόεδρε, το θυμάσαι. Ναι, λοιπόν, είναι δυνατόν, αφού ζούμε ένα θαύμα. Η ζωή είναι ένα θαύμα. Αλλά άσχετα εμείς αν ζούμε έτσι μεταλλαγμένοι και δυστυχισμένοι. Έτσι γίνεται το θαύμα, λοιπόν, μπορεί να το βρουν Πανεπιστήμιο 57 γι' αυτό. Επίσης, δώσ' μας και το τηλέφωνο σου, μήπως κάποιοι φίλοι έχουν κάποιο παρόμοιο πρόβλημα ή κάποιο άλλο διαφορετικό και θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί σου. 33-87.000, είναι απλό. 33. Σε βρίσκουμε τώρα τις διακοπές και τα λοιπά. Και 3 μηδενικά. Για ξαναπες το. 33, ναι. 87 και 3 μηδενικά. Σε βρίσκουμε και αυτή τον καιρό. Βέβαια, βέβαια. Είσαι... Όσοι φίλες και φίλοι έχουν αυτό το πρόβλημα. Μάχημος. Τουλάχιστον της κλήρησης κατά πλάκας, που έχει και ο κ. Φωτόπουλος μια εμπειρία παρόμοια. Θεραπεύτηκε, μπορείτε και εσείς να επικοινωνήσετε μαζί του και να βοηθηθείτε. Και γενικά, όχι μόνο στις πλάκες, γιατί αν η σκύρινση κατά πλάκες θεραπεύεται, που είναι ανίατη αρρώστια, φανταστείτε πόσο οι άλλες αρρώστιες. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αλέξη. Να είστε καλά, καλημέρα. Και καλή δύναμη να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια για ενημέρωση και για σωτηρία. Σε ευχαριστούμε. Λοιπόν, πολλά πράγματα ακούγονται έτσι παράξενα στον κόσμο. Γιατί έχει συνηθίσει αλλιώς. Τώρα, όταν λέμε εμείς τώρα στον κόσμο, δεν χρειάζεται πολύ εξυπνάδα ή πολλές γνώσεις, πολλή επιστήμη να μάθεις ότι όταν μια τροφή μαγειρεύεται, καταστρέφονται τα πάντα.
Βέβαια, εγώ Παραδείγματος το ψωμί που θεωρείται άρτωση μόνο επιβίωσης, ποιος μπορεί να φανταστεί ότι το ψωμί δεν είναι φυσική τροφή? Γιατί για να γίνει το ψωμί, τι διαδικασίες χρειάζεται? Αλέθουμε το στάρι, το αφαιρούμε το 30%, το 40%. Του βάζουμε φάρμακα να μην. Και όχι μόνο, ας πάμε και στη γλουτένη που έχει αυτή το αλεύρι, που έχει μέσα αυτή τη γλουτένη, την οποία παλιά ξέρουν οι παλαιότεροι που μας ακούν ότι με το αλεύρι κάνουν αλευρόκολλα και ακολουθούν τους αητούς. Το θυμάσαι. Αυτό φανταστείτε να το τρώμε. Να μπαίνει μέσα στα συντηρητικά για να μην χαλάσει. Μετά τα συντηρητικά το ζυμώνουμε, του βάζουμε άλλα χημικά συντηρητικά για να φουσκώσει βελτιωτικά. Και στο τέλος το βάζουμε στο φούρνο, μια ώρα στο φούρνο σε τεράστιες θερμοκρασίες. Το οποίο το σακατεύουμε. Σε τεράστιες θερμοκρασίες. Ένα απλό παράδειγμα. Ενώ μπορούμε να βάλουμε 2 χούφτες στάρι στο νερό, να τα αφήσουμε 2 μέρες να φυτρώσει και αυτό να το βάλουμε στη σαλάτα. Τι πιο απλό και πιο λογικό, γιατί σήμερα πάσχουμε από έλλειψη λογικής και αγάπης στην υγεία μας, στη ζωή μας και στους συνανθρώπους μας. Αυτή είναι το πρόβλημα σήμερα, λογική και αγάπη. Ένα απλό παράδειγμα που φέρνω πολλές φορές. Διάλειμμα με ειδοποιείτε. Διάλειμμα, 1 λεπτό, επανερχόμεθα και αν υπάρχει κάποιος φίλος και θέλει να παρέμβει, ευχαρίστως να τον ακούσουμε γιατί τελειώνει ο χρόνος. Ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε για λίγα λεπτά ακόμη. Έχετε την ευκαιρία να μας πάρετε τηλέφωνο, να μας ρωτήσετε ό,τι απορία έχετε και είπαμε να βάλουμε και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής να βάζουμε ότι η φτώχεια, η αρρώστια, η δυστυχία είναι τεχνητές. Η φυσική μας κατάσταση είναι η ευημερία και η ευτυχία. Αυτή είναι η φυσική μας κατάσταση. Να αλλάξουμε λίγο το θέμα της εκπομπής. Όμως έχουμε κάποιο τηλέφωνο, να βγάλουμε κάποια παρέμβαση, Μας ακούτε? Ή κόπηκε η γραμμή. Κόπηκε η γραμμή. Έλεγα πιο πριν, ήθελα να πω για την τσουκνίδα λίγο μέχρι να βγει ο κύριος Στονέ. Έχουμε τη γραμμή? Όχι. Ναι. Καθώς λέγαμε πριν ότι όταν μαγειρεύουμε την τροφή αλλάζει εντελώς, ένα πολύ απλό παράδειγμα που φέρνω πολλές φορές είναι η τσουκνίδα. Ενώ βλέπουμε ότι η τσουκνίδα μας τσιμπάει και έχουμε αυτόν τον ερθισμό καθώς τρέχουμε σε επαφή, όταν τη βάλουμε και τη βράσουμε στο νερό και τη φάμε, τρώγεται μια χαρά χωρίς να έχει πρόβλημα. Γίνεται άλλο πράγμα εντελώς. Έτσι είναι όλα τα λαχανικά. Και το σπανάκι ακόμα. Είναι εντελώς διαφορετικό να το φας ομό και όταν το βάλεις και το βράσεις και πετάξεις όλα τα ιχνοστοιχεία και τις βιταμίνες και φας εκείνο το χόρτο στην τελική, είναι αλλοιωμένο. Η ομοφαγία προσφέρει βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και βιταμίνες και μέταλλα πολύ χρήσιμα για την υγεία μας. Και έτσι για να εξηγήσουμε γιατί η υγεία είναι φυσική κατάσταση, γιατί όλοι οι άνθρωποι επιζητούν την υγεία, είναι κοινή λαχτάρα. Αν δεν ήταν δικαίωμα, κάτι που το επιθυμούμε, μπορούμε και να το αποκτήσουμε. Αν δεν ήταν δικαίωμα, θα ήταν κάποια λάθος της δημιουργίας, πράγμα που δεν στέκει. Επομένως η υγεία είναι η φυσική κατάσταση. Και για να έχουμε υγεία χρειάζεται πρώτον, είναι το 50% της υγείας μας είναι η προσωπική μας ζωή και το άλλο 50% είναι η κοινωνική μας ζωή. Δηλαδή όσο φροντίζουμε τον εαυτό μας, άλλο τόσο πρέπει να φροντίζουμε και τους άλλους. Γιατί έτσι είμαστε φτιαγμένοι από το Θεό. Να περνάμε καλά, αλλά να βοηθάμε και τους άλλους να περνάνε καλά. Αν ένα από τα δύο δεν τα φροντίζουμε, είμαστε μισοί. Γι' αυτό πρέπει ο καθένας μας να ελέγχει τον εαυτό του πώς ζει και τι προσφέρει στην κοινωνία που ζει. Όχι να ζούμε μόνο για να τρώμε τα σκουπίδια, για να κοιμόμαστε και για να δουλεύουμε, να είμαστε δούλοι. Αυτή δεν είναι ζωή, πρέπει να την αρνηθούμε. Όμως έχουμε την κυρία Ολυμπία στο τηλέφωνο. Ναι, γεια σας. Ναι, γεια σας κύριε Παπα-Νικόλα, τι γίνεστε? Καλά, εσείς? Χαίρομαι πολύ που σας ακούω, σας γνωρίζω και τον αδελφό σας και ακολουθώ την οικολογία πιστότατα. Πού μένετε? Και πραγματικά η προσφορά σας είναι πολύ μεγάλη, δεν το αμφισβητεί κανείς αυτό. Πρέπει και να συμπράξετε κι εσείς για να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Βεβαίως, αφέστατα κύριε Παπα-Νικόλα. Θέλω μόνο το εξής να επισυνάψω, έτσι θα ήθελα να αναφερθώ στο εξής. Πρέπει να πούμε στον κόσμο, διότι εγώ είμαι χορτοφάγος, τώρα στρέφομαι προς την ομοφαγία, όσο μπορώ, δεν έχω φτάσει βέβαια στα δικά σας επίπεδα, αλλά προσπαθώ. Για να το πετύχετε πρέπει να το πιστέψετε. Και για να το πιστέψετε πρέπει να καταλάβετε ότι είναι τη λογική σκέψη να κάνετε ότι το μαγείρεμα δεν προσθέτει τίποτα, αφαιρεί. Πόσο καιρό έχει που ξεκινήσει? Δηλαδή εγώ το εφαρμόζω τώρα και εγώ 35 χρόνια ήταν που το έλεγα αλλά δεν το εφάρμοζα και το εφάρμοσα πώς.
σκεπτόμενος λογικά, ότι δεν είναι σωστό να παραβιάζω, Ασφαλώς, εγώ περίπου μια δεκαετία και κάτι ακολουθώ την... Έχετε δει κάποιο αποτέλεσμα? Πώς νιώθετε? Βέβαια, σαφέστατα, ούτε να το συζητάτε. Πείτε μας γι' αυτό μερικές λεπτομέρειες να ακούσουν και φίλοι να πάρουν κουράγιο. Ήθελα να επισημάνω το εξής, ότι χρειάζονται και κάποια συμπληρώματα. Δηλαδή δεν μπορούμε ξαφνικά να πούμε στον κόσμο, ξέρετε, κόψτε το κρέας, κόψτε τα γαλακτοκομικά, κόψτε τις τροφές και τα λοιπά αυτές που εμείς δεν τις τρώμε βεβαίως. Δηλαδή πιστεύω ότι χρειάζονται και συμπληρώματα διατροφής μερικά. Τα συμπληρώματα ξέρετε ποια είναι? Είναι η ξηρή καρπή. Ναι. Τα αμύγδαλα, 10 καρύδια, αν τρώτε μια σαλάτα και 10 καρύδια, καλύπτεται ω3, βιταμίνες, ένζημα, τα πάντα. Δηλαδή όταν τρώτε κανονικά, δεν λέμε να τρώμε μόνο χόρτα, να τρώμε και ξηρούς καρπούς, να τρώμε και φρούτα. Και όσπρια μουσκεμένα. Και φύτρα. Εγώ λιγάκι, ξέρετε κύριε Παπα-Νικόλαου. Αν τρώμε όλα αυτά... Απλά ξέρετε, έχετε πολύ δίκιο σε αυτό που λέτε. Γιατί και εγώ παρακολουθώ έτσι μερικούς φίλους που παίρνουν 2-3 πράγματα, βάζουν στο ψυγείο και τρέφονται όλη την εβδομάδα με τα ίδια και τα ίδια. Μπράβο. Θέλει ποικιλία, είναι λάθος. Δηλαδή θέλει τη γνώση ολοκληρωμένη να την έχει. Δεν μπορεί να τρώσει κάθε μέρα ντομάτα, σαλάτα και μαρούλι μόνο. Θες και το σπανάκι, θες και τα αμύγδαλα, θες και τα φουντούκια. Θέλεις και τα καρύδια. Ελαφρά μείωση των πρωτεϊνών. Μειώνεται βεβαίως αν δεν έχεις. Εμείς κάνουμε ένα πολύ ωραίο γάλα από αμύγδαλα. Και μια πρακτική λύση, έτσι, πρακτική έτσι, πληροφορία, η οποία είναι το πεπόνι. Τώρα που τρώμε πεπόνια, να μην πετάμε τους σπόρους του πεπονιού, αλλά να τους κρατάμε, να τους βάζουμε στο μπλέντερ, να τους κάνουμε γάλα και να τους περνάμε πάνω στο αντιχτήρι να μένει να κατακρατάει τη φλίδα του σπόρου και γίνεται ένα ωραίο γάλα. Α, μάλιστα. Το πεπόνι, σημειώστε το και αναμεταδώστε το. Α, μάλιστα. Είναι πολύ ωραίο. Οτιδήποτε μπούμε μέσα σε ένα μανάβικο. Επίσης τα αμύγδαλα τώρα, τα βάζετε από το βράδυ στο νερό, το πρωί τα καθαρίζετε και κάνετε ένα ωραίο αμυγδαλόγαλο. Αν πάρετε από όλα, δεν θα έχετε... Και ένα φρούτο, και ένα φρούτο και κάνετε μια κρέμα που τρώει η μάνα στο παιδί και στο παιδί... Εγώ πολλές φορές παίρνω ένα μπολ και βάζω μέσα στο σπίτι και τρώνε και τα παιδιά και βάζω μέσα και πατζάρι, ομό, κομματάκια μικρά. Παίρνω φασολάκια, αυτά που μαγειρεύουμε και το κάνω μαγειρεμένα. Εγώ δεν τα μαγειρεύω. Τα παίρνω και τα κόβω ομά φασολάκια ψηλά. Τις μπάμιες. Δηλαδή εμπλουτίζω τη διατροφή μου. Δεν έχω συνηθίσει να τρώω μόνο ντομάτα, μαρούλι και σπανάκι διαρκώς. Βεβαίως και θα έχω έλλειψη στο τέλος. Ναι. Καταλάβατε. Μετά φακές, μου σκεύω φακές και παίρνω μέσα στη σαλάτα μου και ρίχνω και μια χούφτα φακές. Και βάζω και τα αμύγδαλα και τα καρύδια. Να είστε σίγουροι ότι αν το κάνετε σωστά, δεν θα λείψει από τον οργανισμό τίποτα και θα έχετε την απόλυτη υγεία. Σωστά. Αλλά αν όμως τεμπελιάζουμε λίγο ή σκεφτόμαστε να μην δώσουμε κανένα φράγκο να πάρουμε αμύγδαλα. Λοιπόν, πρέπει να ασχοληθείτε. Εγώ ασχολούμαι 35 χρόνια και ό,τι γνώση την κατέγραψα εδώ. Μα και εγώ, κύριε Παπα-Νικόλαου, 10 χρόνια και ακόμη ξέρω λίγα, μπορώ να σας πω. Ναι, και εγώ μαθαίνω. Είναι και συνήθεια, δεν είναι μόνο. Όταν μπαίνουμε σε ένα μανάβικο, θα πρέπει να ξέρουμε ότι όλα εκείνα τρώγονται ομά. Όλα. Ό,τι δεν μας αρέσει και μας φαίνεται παράξενο, ας το κόψουμε πολύ ψηλό με το μαχαιράκι και το βάλουμε μέσα στη σαλάτα μας. Αλλά όλα τρώγονται έχουμε ομά. Και άλλη μια τηλεφωνική γραμμή. Και ξέρετε, επειδή καθημερινώς σχεδόν έρχομαι και τρώω σε εσάς τα μεσημέρια, γιατί είναι διάλειμμα από τη δουλειά μου. Πανεπιστημίου 57, Θέλω να έχετε περισσότερο ομοφαγικά φαγητά. Ναι, πρέπει να φτιάξουμε κι άλλα. Πολύ ωραία αυτό που λέτε, ναι. Κι άλλα κι εγώ από εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα που σας άκουσα. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστούμε, γεια σας. Πολύ σωστό αυτό που είπε για την ομοφαγία. Ναι. Αλλά ζητάει ο κόσμος μαγειρεμένο, σε ένα διαρκώς, αλλά τουλάχιστον υγιεινό, οικολογικό μαγειρεμένο. Έχουμε πολλές τηλεφωνικές γραμμές και παρακαλούμε τους φίλους να είναι σύντομοι για να μπορέσουμε να βγάλουμε κι άλλους. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα σας. Είστε η κυρία? Η κυρία Άννα, από Οροπό παίρνω. Από Οροπό. Παρακολουθώ πολύ πάντα την εκπομπή. Είμαστε γειτόνι, ξέρετε, εμείς είμαστε στο Μαρκόπουλο. Μπράβο, είμαστε γειτόνι. Δεν ήρθατε καθόλου στο κέντρο? Θα το κανονίσω, αλλά δεν ξέρω την κοπέλα που την έχω δει. Εκεί στον Οροπό. Όχι. Κάνει εκπομπή. Πού κάνει εκπομπή και δεν ξέρω. Ναι, κάνω εκπομπές και μιλάω για την Πικρολίμνη και για αυτά που λέμε εδώ, για την οικολογική. Δεν θα σας ενοχλήσω πολύ, βρε παιδιά. Πείτε μου. Μια ερωτησούλα, σαν οικοκυρά που είσαι εσύ να μου απαντήσεις. Ας πούμε τα φασολάκια, έτσι. Ναι. Ομοφαγία. Πώς θα μαγειρεύω? Για πες μου, εγώ θα το πάρω το βιβλίο από την Ομόνια. Λοιπόν, όταν μιλάμε για οικολογικά, κοιτάξτε, υπάρχουν αυτά που μπορεί να φάει κάποιος να τα μαγειρέψει να είναι οικολογικά φασολάκια όπως γνωρίζει να τα μαγειρεύετε. Αλλά όμως εγώ τα κόβω μέσα στη σαλάτα μου τα φασολάκια. Ομά τα τρώω. Και σας λέω είναι πεντανόστιμα, είναι πάρα πολύ ωραία.
Δηλαδή να κάνεις τώρα όπως είναι το φασολάκι, το παίρνω και το κόβω. Το κόβω μέσα και την μπάμια το ίδιο κάνω. Και την μπάμια. Και γίνεται μια. Και αυτό που είναι πεντανόστιμο και πολύ υγιεινό είναι το πατζάρι. Όπως είναι σκληρό και άβρωστο, το μαγειρεύουμε και το κόβουμε κυβάκια μικρά-μικρά μέσα στη σαλάτα. Άρα λοιπόν είναι τρόπος ζωής από ό,τι βλέπω. Ναι, μπαίνω εγώ σε ένα μανάβικο και έχω στο μυαλό μου ένα πράγμα. Ότι όλα τρώγονται ομάπως, μου τα δίνει ο Θεός. Τίποτα άλλο δεν σκέφτομαι. Ό,τι δεν μου αρέσει και μου φαίνεται περίεργο αρχικά, το έκοβα πολύ μικρό. Λέω για να δω, θα μπορώ να το φάω. Και στην πορεία κατάλαβα ότι είναι πολύ πιο νόστιμα τα φασολάκια, την μπάμια, όλα αυτά όταν είναι ομά. Και το στομάχι δεν πειράζει. Όχι, θεραπεύει το στομάχι. Θεραπεύει, βέβαια. Άρα λοιπόν πρέπει να έρθουμε στο κυρίου Παπα-Νικόλα το. Ναι, να έρθετε να πάρετε την γνώση αυτή, να δείτε πώς είναι. Εφόσον και στον αεροπort είστε δίπλα. Ναι, και μαθαίνεις κιόλα. Το καρότο μπορεί να είναι πολύ γνωστό. Να σας πω, 2 ποτήρια χυμό από καρότο θεραπεύουν την ουρολίμωξη. Άκου τώρα. Ναι, 2 ποτήρια άμα θα πιείς χυμό, όποιος μας ακούει το λέω έτσι. Αυτά όλα στο βιβλίο του κυρίου Παπα-Νικόλα. Παντού μπορείτε να τα βρείτε, βεβαίως, έχει πάρα πολλά βιβλία μέσα που αναφέρονται. Και το καρότο γίνεται πολύ ωραία καρατοσαλάτα, τριμμένο στον τρίφτη, με σκόρδο, με ρίγανη, με λαδολέμονο. Είχατε κάνει, κύριε Παπα-Νικόλα, είχατε στη Μεγάλη Βρετάνια είχε μια ημερίδα για την ημέρα της διατροφής. Και εκεί είχαν παρουσιαστεί, ήταν 2-3 άτομα, πολλοί κόσμος. Και πολλά φαγητά, πολλά φαγητά. Και είχαμε κάνει ένα τέλειο μπουφέ. Ο κύριος Κωνσταντίνος Παπα-Νικόλας, τέλειο μπουφέ, πανέμορφα, στολισμένα. Ντομάτες γεμιστές με όλα ομά. Όλα ομοφαγεία. Και μάλιστα ολοκυθάκια γεμιστά ομά. Το πιο σπουδαίο ήταν ότι μίλησαν και πολλοί άνθρωποι με σοβαρές παθήσεις που θεραπεύτηκαν από αυτό. Είναι κάτι παράξενο. Λοιπόν, να περάσετε από τον αεροπό, να σας δούμε και από κοντά. Θα χαρώ να σας δω. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Πάμε να βγάλουμε και άλλη γραμμή, γιατί τελειώνει η εκπομπή. Ναι. Κόπηκαν οι άλλες γραμμές, οπότε επειδή τελειώνει ο χρόνος. Είπαμε κάτι για την κρίση να πούμε, Κωνσταντίνα, αλλά δεν το προλάβαμε. Για την κρίση. Λέγαμε ότι η φτώχεια είναι τεχνητή, ότι όλο αυτό είναι ένα παιχνίδι που πρέπει ο κόσμος να μάθει και το ξέρει νομίζω, πλέον έχουν φημιστεί, έχει εξυπνήσει ο κόσμος, ότι όλο αυτό είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι που ωφελούνται κάποιοι. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που μπορεί από μόνη της, γιατί όπως είναι η Ελβετία και όπως είναι άλλες χώρες αυτόνομα δεν μπορούν να ζήσουν. Τι μας λείπει εμάς εδώ στην Ελλάδα? Έχουμε πλούσιο έδαφος, πολύ ωραίο κλίμα, θάλασσα, δεν μας λείπει τίποτα. Απλά θέλουμε ηγέτες πραγματικούς, άντρες δυνατούς, να μην πω με παντελόνια, που θα αναλάβουν να δουλέψουν για αυτή την πατρίδα. Να αρχίσουμε να αξιοποιούμε τα χωράφια μας, τη γη, την ευλογημένη αυτή χώρα που λέγεται Ελλάδα και να παράγουμε. Δεν έχω ανάγκη εγώ να παίρνω πορτοκάλια από Τουρκία, δεν έχω ανάγκη να παίρνω κρεμμύδια από Αλβανία, δεν έχω από Γαλλία και από Ιταλία. Μπορώ να παράγω τα πάντα. Ας δώσουν στον κόσμο χρήματα κάπως μέσα από το ΕΣΠΑ, να γίνουν κάποια προγράμματα κτλ. Μια πληροφορία για τον κόσμο, ότι η μάνα γη, η ελληνική γη, παράγει αγαθά για να θρέψει άπειρους πληθυσμούς. Το 70% των εδαφών είναι ακαλλιέργητα. Και το 70% της παραγωγής πάει χαμένη, γιατί τα εργατικά είναι περισσότερο από τα. Λένε ότι παράγουμε, εισάγουμε, λέει, γιατί δεν φτάνουν. Μα αφού δεν καλλιεργούνται οι γη. Το έγκλημα είναι ότι φέρνουμε ντομάτες από τη Σκόπια. Δεν φτάνουν. Στη Λαχαναγορά, λέει, το 70% της παραγωγής των αγροτικών προϊόντων δεν είναι ελληνικά. Και αυτό εν ονόμα της Ευρώπης, για να είμαστε στην Ευρώπη, για να πληρώνουμε, να παίρνουμε δάνεια, να κάνουμε εξαγωγή συναλλάγματος, για να υπογράφουμε μνημόνια, για να μας έχουν δέσιμους για να μας πάρουν το φυσικό πλούτο. Γιατί αυτό που μας έχει απομείνει τώρα είναι μόνο ο φυσικός πλούτος, αλλά με τα μνημόνια που υπογράφουμε, προβλέπουν τα μνημόνια το ξεπούλημα κάθε περιουσίας κρατικής και φυσικού πλούτου και καταδίκη στην αιώνια υποδούλωση. Λοιπόν, η μάνα γη παράγει. Ο κόσμος δεν πρέπει να φοβάται την κρίση, δεν υπάρχει κρίση. Μπορούμε να ζήσουμε οι Έλληνες με τα δικά μας αγροτικά προϊόντα, σπίτια έχουμε, να ζήσουμε πλούσια. Και η φτώχεια αυτή έχει και πολλά καλά. Ήδη έχει αρχίσει αποκέντρωση. Φεύγει ο κόσμος από την Αθήνα, φεύγουν οι ξένοι. Τι να κάνουν να έρθουν. Θεραπεύονται από αρρώστιες, γιατί τώρα το κρέας δεν το τρώνε γιατί είναι πιο ακριβό. Όπως στην κατοχή θεραπεύτηκαν πολλοί άνθρωποι από πολλές αρρώστιες εξαιτίας της φτώχειας. Ακριβώς. Αλλά σκοπός είναι να επικρατήσει η λογική και να μην πεθαίνει ο κόσμος από το φόβο του και από τον πανικό.
Δεν πρόκειται να πεθάνουμε από τη φτώχεια. Ο φόβος είναι η καταστροφή μας. Γι' αυτό, επειδή εμείς είμαστε και πολιτικό κίνημα, δεν είμαστε μόνο διατροφή, αλλά είμαστε και πολιτικό κίνημα, κάθε Τετάρτη στις 7 η ώρα συγκεντρωνόμαστε Πανεπιστημίου 57 για να αγωνιστούμε, να πάρουμε την ευθύνη της ζωής μας στα χέρια μας, εφαρμόζοντας 3 σπουδαίες αρχές, που είναι πρώτον η οικολογική ζωή, δεύτερον η πολιτική ανιδιοτέλεια και τρίτον η δημοκρατία στην πράξη. Αν εφαρμόσουμε αυτά τα 3, σωθήκαμε. Και εσύ έχεις αναλάβει τη Θεσσαλονίκη, τη Βόρεια Ελλάδα, τη Μακεδονία επάνω, και πιστεύω να μεταδώσεις αυτό το φως, το οικολογικό φως, να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτή την καταδίκη που μας επιβάλλουν οι ξένοι. Εμείς επάνω κρατάμε καλά τα σύνορα, δεν αφήνουμε κανένα να... Παίρνοντας δάνεια για να καταναλώνουμε τα σκουπίδια, για να εισάγουμε λάδι από τη Γερμανία. Άκουσαν. Ναι, εισάγουμε λάδι από τη Γερμανία για να εισάγουμε ένα σωρό περιτοβλαβερά προϊόντα. Λοιπόν, θα είναι μεγάλο καλό, διότι θα απαλλαγούμε από πολλά περιτοβλαβερά προϊόντα που μας αρρωσταίνουν και που θυσιάζουμε τις οικονομίες μας. Πολλές φορές λέω, Κωνσταντίνε, κοιτώ γύρω μου και λέω: υπάρχουν τόσα πράγματα. Κοιτώ τσιμέντο, λουλούδια, πλαστικά, καρέκλες, υφάσματα. Υπάρχουν τα πάντα γύρω μας και τίποτα από αυτό δεν παράγουμε. Ούτε ένα ζευγάρι πλαστικά γυαλιά στην Ελλάδα. Ξυπνήστε, Έλληνες. Μπορούμε να παράγουμε τα πάντα. Από τη μία μας χαρακτηρίζει η υπερκατανάλωση, αγοράζουμε τα πάντα, ακόμα και αυτό εδώ. Και αυτό ακόμα πρέπει εισαγωγής, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, επειδή έχει δουλειές πολλές, απλά να τις αρπάξουμε χρειάζεται. Τελειώνει η εκπομπή, να ενημερώσουμε τον κόσμο, να γνωστοποιήσουμε κάποιες σημαντικές πληροφορίες, να δώσουμε ότι όπως άλλαξε η δική μας ζωή μπορεί να αλλάξει και η δική τους. Αν απευθυνθούν, να γράψετε στο χαρτί και με το στυλό που σας είπαμε να πάρετε στο χαρτί, Πανεπιστημίου 57. Πανεπιστήμιο 57, κοντά στην Ομόνια, θα γνωρίσετε έναν άλλο τρόπο ζωής. Θα αποκτήσετε τα βιβλία, εκτός από αυτό το βιβλίο η κρυμμένη γνώση, θα βρείτε και άλλα βιβλία συλλογή, βιολογικές τροφές και ανθρώπους που θα σας ενημερώσουν. Δεύτερον, να έρχεστε κάθε Τετάρτη στις 7 η ώρα Πανεπιστημίου 57 να συμμετέσχετε εμείς δεν έχουμε διακοπές. Γιατί δεν το κάνουμε για να κερδίσουμε, το κάνουμε για λόγους ιδεολογίας. Και για μια ιδέα ζει κανένας, για μια ιδέα πεθαίνει. Και όταν ζω χωρίς να δρώ, σημαίνει θάνατος. Εμείς θέλουμε να είμαστε ζωντανοί. Και τρίτον, Μαρκόπουλο Οροπού, στον Οροπό, το τηλέφωνο είναι 22 950 39 363. Σημειώστε για να επικοινωνήσετε μαζί μας για να εφαρμόσετε στην πράξη την οικολογική ζωή. Και το δικό σας τηλέφωνο κλείνει η εκπομπή. 6945-253-600, 6945-253-600 για όσους θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί μου για την πικρολίμνη, για τα θεραπευτικά Είμαστε στα χαρακόμματα της υγείας και της οικολογίας και περιμένουμε να έρθετε μαζί μας για να αλλάξουμε την Ελλάδα, να αλλάξουμε τον κόσμο, έτσι. Βάστα καλά, Κωνσταντίνε. Η οικολογία δεν μπορεί παρά να μην θριαμβεύσει. Έτσι ακριβώς. Γιατί είναι η αγάπη, είναι η γνώση, είναι η ζωή. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας.